αυτοί οι άνθρωποι που αφήνουν την προσωπική τους ζωή και παλεύουν για το καλό. Αυτός ήταν ο τίτλος που θα έδινα εγώ για σένα. Διασώστης, ακτιβιστής ανθρωπίνων δικαιωμάτων, μέλος του στόλου που ταξίδεψε στη Γάζα. Μαζί μας είναι ο Ιάσονας Αποστολόπουλος. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι η τρίτη μέρα που είσαι Ελλάδα. Είναι η δεύτερη, ουσιαστικά. Προχθές γυρίσαμε. Βγαίνοντας από το αεροδρόμιο, Ιάσονα, έκανες κάποιες δηλώσεις και μείναμε όλοι... ήταν και ο τρόπος που τα έλεγες. Πάθαμε σοκ με όλες αυτές τις λεπτομέρειες για όλα αυτά που ζήσατε εκεί. Θέλεις λίγο να μας μιλήσεις γι' αυτό? Ναι, να το πάρουμε λίγο από την αρχή. Εμείς τώρα μόλις γυρίσαμε από τη μεγαλύτερη ναυτική αποστολή αλληλεγγύης που πήγε προς τη Γάζα, το Global Sumud Flotilla. Ήταν ένα στολίσκος από 42 σκάφη από όλο τον κόσμο. Ήμασταν περίπου 500 εθελοντές και εθελόντριες μέσα από 500 χώρες, φανταστείτε, και 5 υπήρους. Μόνο τις 2 πρώτες μέρες που ανοίξαν οι αιτήσεις, είχαμε 26.000 αιτήσεις στο ίντερνετ για να έρθει κόσμος και να συμμετάσχει. Οπότε ήταν πραγματικά έτσι ένα πολύ μεγάλο εγχείρημα αλληλεγγύης προς τον Παλαιστινιακό λαό. Η επιλογή πώς γίνεται του κόσμου που θα ταξιδέψει? Η επιλογή γίνεται με διάφορα κριτήρια. Αν μπορείς να ταξιδέψεις για τόσο μεγάλο διάστημα στη θάλασσα, τι έχεις κάνει στο παρελθόν, διάφορα θέματα που έχουν να κάνουν και με τεχνικά ζητήματα. Γιατί ήταν μαζί και η Γκρέτα που είναι ένα σύμβολο σε όλες αυτές τις κινήσεις πια. Η Γκρέτα, εντάξει, έχει τη μεγάλη δημοσιότητα που αυτό προστατεύει και το στόλο από τυχόν επιθέσεις. Είναι θετικό. Είναι θετικό, ναι. Σε τέτοιες επικίνδυνες καταστάσεις χρειάζεται και κάποιους ανθρώπους που εντάξει, λειτουργούν και ως ασπίδα προστασία. Κάνετε 30 τόσα μίλια κοντά. Φτάνουμε 30. Και εκεί βλέπουμε τους καπνούς από τη Γάζα. Βλέπουμε τους βομβαρδισμούς του Ισραηλινού στρατού στη Γάζα και ακούγαμε κιόλας. Και εκεί έρχεται το πολεμικό ναυτικό του Ισραήλ και μας διατάζει να σταματήσουμε. Εμείς απαντάμε ότι είμαστε σε διεθνή ύδατα, δεν έχουν κανένα δικαίωμα να σταματήσουν σκάφη που κουβαλάνε ανθρωπιστική βοήθεια. Είμαστε μια ειρηνική αποστολή και έχουμε κάθε δικαίωμα να συνεχίσουμε. Αυτοί τότε κάνουν φραγμό, μπαίνουν μπροστά μας με τα πολεμικά πλοία και αρχίζουν και μας χτυπάνε με κανόνια νερού. Εμείς τότε είχαμε πάρει αμόφωνα την απόφαση ότι συνεχίζουμε. Οπότε κάναμε λιγμό, αποφύγαμε τα πολεμικά σκάφη και συνεχίζαμε το στόχο μας, που είναι η Γάζα. Εμείς κουβαλάγαμε βρεφικό γάλα και τρόφιμα για τα παιδιά της Γάζας. Οπότε αυτό είναι μια αποστολή που υπερβαίνει τα πάντα. Είχαμε πει δεν πρόκειται να σταματήσουμε. Τότε τα Ισραηλινά σκάφη μας κυνηγούσαν, κάνανε επικίνδυνους ελιγμούς, πήγαν να χτυπήσουν 2 φορές το σκάφος μας, το Βαγγέλης Πισίας. Εγώ ήμουν στο σκάφος Οξυγόνο. Έτσι, το ονομάσαμε έτσι όσον αφορά στους νεκρούς των τεμπών. Και σε αυτό το ξημέρωμα, μετά από πολύ κυνηγητό και πολλούς ελιγμούς, μας περικυκλώσανε και κατέλαβαν τα σκάφη. Τότε οι κομάντος πάνωπλοι με ντουφέκια ανέβηκαν πάνω και μας σημάδευαν με τα όπλα και μας ανάγκασαν να κάτσουμε όλοι κάτω με το κεφάλι κάτω και κατέλαβαν τα σκάφη μας. Τα οδήγησαν σε Ισραηλινό λιμάνι, το Ασντότ, και από εκεί πλέον ξεκίνησε η σύλληψή μας και η απάνθρωπη μεταχείριση που βιώσαμε. Γιατί μόλις μας φτάσανε στο λιμάνι, μας πετάξαν έξω στην προβλήτα, μας βάλανε σε σειρές σαν κρατούμενους του Γκουαντάναμο με το κεφάλι κάτω και μας δέσαν τα χέρια με tie wrap πίσω από το σώμα και μας ανάγκαζαν να κοιτάμε το οδόστρωμα για 6 ολόκληρες ώρες. Αν κάποιος κοιτούσε πάνω ή δεξιά, ερχόντουσαν οι φρουροί και τον κλωτσούσανε, τον εξευτέλιζαν, τον έφτυναν. Εκεί είδαμε και το περιστατικό με την Γκρέτα Τούνμπεργκ, η οποία κοπέλα με το που έφτασε στο λιμάνι την άρπαξαν οι στρατιώτες, της τύλιξαν μια σημαία Ισραηλινή γύρω της και άρχισαν να την διαπομπεύουν ανάμεσά τους, να τη φτύνουν, να τη χλεβάζουν, να της λένε φύλλα τη σημαία, να την αναγκάζουν να σκύψει και να φιλήσει το πάτωμα. Τότε είχε και 35 βαθμούς. Άρα το πάτωμα είχε 50, η άσφαλτος 60 και την ανάγκασαν να σκύψει κάτω, βρίζοντάς την και εξευτελίζοντάς την. Οπότε φανταστείτε αν έκαναν αυτό το πράγμα στην Κρέτα, τι κάνουνε στους χιλιάδες Παλαιστίνιους που πέφτουν καθημερινά στα χέρια τους στις Ισραηλινές φυλακές. Γιατί υπάρχουν και πολλοί κρατούμενοι. Μεγάλος αριθμός και μέσα σε αυτά και παιδιά, σωστά? Ακριβώς. Υπάρχουν 10.000 Παλαιστίνοι κρατούμενοι, εκ των οποίων τα 400 είναι παιδιά. Και το 1 τρίτο εξ αυτών είναι μέσα χωρίς καμία κατηγορία. Είναι διοικητική κράτηση η οποία διαιωνίζεται επάπειρον. Σας μετέφεραν σε κρατητήρια? Μετά μας άφησαν στο λιμάνι συνολικά 10-12 ώρες. Κάνανε ένα σοου, στήσανε ένα σοου που νομίζω το είδε όλος ο πλανήτης. Ήρθε ένας υπουργός, ο πιο ακροδεξιός υπουργός της κυβέρνησης, ο Μπενγκβίρ, και έκανε ένα σοου μπροστά σε κρατούμενους, έτσι. Φανταστείτε τώρα. Για να στείλει το μήνυμα, κατάλαβες.
Ναι, της εικόνας, για να στείλει το μήνυμα ότι έχουν τον έλεγχο. Γουαντανάμο, Ναι. η Μεσόγειος Γουαντανάμο των Ισραηλινών και Αμερικανών. ακριβώς. Αυτό ήταν. Ήταν μια εικόνα Γκουαντάναμο, να έχει τώρα 500 δεδεμένους ανθρώπους πιστάγκωνα με το κεφάλι κάτω και ένας υπουργός να βγάζει λογίδριο ότι είστε όλοι τρομοκράτες της Χαμάς, θα πληρώσετε όλοι. Ήρθατε εδώ πέρα να σκοτώσετε παιδιά Εβραίων και θα κάτσετε στη φυλακή 1 με 1,5 μήνα. Εκεί αντιδράσαμε, δεν μπορούσαμε να ακούμε αυτά τα έσχη. Οπότε στιγμιαία ακούστηκε ένα λευτεριά στην Παλαιστίνη, σε όλες τις γλώσσες του κόσμου που ήμασταν εκεί. Και τότε οι φρουροί με τη μία επιτέθηκαν ξανά, άρχισαν να κλωτσάνε τον κόσμο, άρχισαν να παίρνουν ανθρώπους σηκωτούς, δεν ξέρουμε πού τους πήγανε, και μας τιμώρησαν συλλογικά, μας άφησαν εκεί με πολύ σφιχτά τα ΕΡΑΠ, 6 ώρες δεμένους πιστάγκωνα και χωρίς νερό. Μας κόψαν, δεν είχαμε νερό για 24 ώρες, δεν ήπια κανείς τίποτα. Και μετά μας έδεσαν τα μάτια, για άλλες 5 ώρες δεμένα μάτια. Μας σήκωσαν, μας πήγαν σε μια κλούβα, μας άφησαν εκεί συνολικά 5 ώρες σε μια κλούβα. Μας έβγαλαν τα ρούχα και έβαλαν την ψήξη στο φουλ για 5 ολόκληρες ώρες. Στην κλούβα. Στην κλούβα μέσα. Βασανιστήριο δια του ψύχους, χωρίς ρούχα, μέσα στην κλούβα. Φοβήθηκες? Φοβήθηκα πολύ για ανθρώπους που ήταν μεγαλύτερης ηλικίας. Είχαμε ανθρώπους 78 χρονών μαζί μας. 78 χρονών που τους είχαν και αυτούς δεμένους και χωρίς ρούχα και στην ψήξη φοβήθηκα ότι θα πάθουν κάτι γιατί οι άνθρωποι τρέμανε. Τρέμανε και για να επιβιώσουν αγκαλιαζόντουσαν μέσα στην κλούβα. Ήταν αγκαλιά ουσιαστικά. Οι οποίοι μπορεί να είχαν και ανάγκη από κάποια φάρμακα, έτσι. Ναι. Μπορεί να έπαιρναν και κάποια φαρμακευτική αγωγή αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό είναι βασικά το πιο σοβαρό που μας συνέβη. Ότι με το που μας πήγαν στη φυλακή, απαγόρευσαν κάθε πρόσβαση σε γιατρό και φάρμακα. Καμία. Για 4 μέρες που ήμασταν μέσα, δεν είδαμε ποτέ γιατρό ούτε φαρμακείο. Μάλιστα το δικό μου προσωπικό φαρμακείο το πήραν και επιδεικτικά το πετάξαν στα σκουπίδια μπροστά μου. Την τρίτη μέρα υπήρχαν άνθρωποι με σοβαρές καταστάσεις σωματικές, όπως διαβήτης, που φωνάζαν απεγνωσμένα για ινσουλίνη. Και οι Ισραηλοί το αγνοούσαν παντελώς. Όλο το βράδυ της Παρασκευής δεν κοιμηθήκαμε, χτυπάγαμε τις πόρτες των κελιών, όλη η φυλακή, και φωνάζαμε Insulin 416, Ινσουλίνη για το κελί 16. Το κελί 16 ήθελε Ινσουλίνη. Και οι Ισραηλοί μας απάντησαν: δεν έχουμε γιατρούς για ζώα. Εσείς είστε ζώα. Δεν έχουμε εδώ κτηνίατρους. Την ίδια μέρα μάθαμε ότι στη γυναικεία πτέρυγα μια κοπέλα λιποθύμησε επειδή δεν είχε φάρμακο για την πίεση. Και εκεί οι κοπέλες φωνάζανε emergency και πάλι αγνοούνταν παντελώς. Οπότε κατά τύχη δεν πέθανε κάποιος στα χέρια τους. Δεν τους νοιάζει καθόλου για την ανθρώπινη ζωή. Αν φέρονται έτσι σε Ευρωπαίους που έχουμε και διπλωματική ασυλία, γιατί είχαμε πάνω από 20 βουλευτές και βουλεύτριες ανάμεσά μας, φανταστείτε τι κάνουνε στο λαό της Γάζας και στους Παλαιστίνιους που καθημερινά πέφτουν στα χέρια τους. Και είναι μια ακόμα απόδειξη ότι πρέπει επιτέλους να τελειώσει αυτή η ασυλία που απολαμβάνει το Ισραήλ από τα δυτικά κράτη και να ασκηθούν κυρώσεις μέχρι να λήξει αυτό το έσχος. Ήξερες μέσα σου ότι αυτό θα τελειώσει? Δηλαδή θα έρθει η μέρα μετά από 5, 6, 7 που θα γυρίσετε πίσω? Ξέραμε ότι μέχρι τις 72 ώρες μπορούν να μας κρατήσουν εκδικητικά για καψόνι. Μετά τις 72 ώρες πρέπει να μας απαγγείλουν κατηγορίες. Τι κατηγορίες να απαγγείλεις σε έναν ανθρωπιστικό στόλο που κουβαλάει βρεφικό γάλα και τρόφιμα? Τι κατηγορίες? Διεθνή χωρικά ύδατα. Δεν είναι όμως η πρώτη φορά προσπάθειας προσέγγισης. Όχι, δεν είναι η πρώτη φορά και δεν θα είναι ούτε και η τελευταία. Δηλαδή τα πράγματα που είχατε πάνω, το γάλα, φάρμακα, δεν ξέρω τι άλλο υπήρχε, ως βοήθεια δεν φτάσανε ποτέ. Δεν φτάσανε ποτέ. Φυσικά, γιατί το Ισραήλ από τις 2 Μαρτίου έχει κόψει τη Γάζα από κάθε παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας. Δεν περνάει ούτε φαγητό, ούτε καύσιμο, ούτε νερό. Θέλω να πω ότι όταν ξεκινάς με στόχο ότι θα φτάσουνε. Και από αυτό θα ξεκινήσουν και άλλα, με αυτή την ελπίδα. Υπάρχει αυτή η ελπίδα? Φυσικά. Ή ότι θα γίνει όλο αυτό σε ένα πλαίσιο αφύπνισης? Και τα δύο. Ουσιαστικά με αυτό που κάναμε θέλαμε να φέρουμε τις δυτικές κυβερνήσεις πρώτων των ευθυνών τους. Ότι δηλαδή κάνουμε αυτό που δεν κάνουν τα κράτη. Οι πολίτες αυτοοργανώνονται, άνθρωποι από 50 χώρες μαζεύουν χρήματα μόνοι τους. Όλα τα χρήματα είναι από crowdfunding στο ίντερνετ. Μαζέψαμε 3,2 εκατομμύρια ευρώ. Τα οποία όμως... 3,2 εκατομμύρια ευρώ. Γιατί όλοι ρωτάνε στο ίντερνετ πού τα βρήκατε τα λεφτά, ποιος πληρώνει. Είναι δημόσιο. Όποιος θέλει μπαίνει στο Global Sumut Flotilla και βλέπει 3,2 million. Μαζεύτηκαν από όλο τον πλανήτη. Γιατί ο κόσμος έχει αγανακτήσει. Οι κοινωνίες δεν αντέχουν να βλέπουν μωρά να πεθαίνουν από την πείνα. Ναι. Μικροδωρεές του καθενός ή και μεγάλες δωρεές του καθενός. Όποιος έχει, δίνει. Ιάσον, αυτό που έχετε να αντιμετωπίσετε είναι και το κομμάτι αυτό που λέει ότι το κάνετε για εντυπωσιασμό ή για ένα επικοινωνιακό παιχνίδι. Το ξέρεις, το ακούσατε. Την άλλη φορά είχαμε φτάσει στο σημείο να μετράμε πόσο είναι το γάλα, πόσο θα μπορούσε να φτάσει. Άρα
ουσιαστικά έχετε να αντιμετωπίσετε και αυτή την πλευρά. Φυσικά. Μα θα κάνουν τα πάντα για να συκοφαντήσουν αυτό το εγχείρημα. Θα κάνουν τα πάντα για να το απονομιμοποιήσουν. Εδώ το Ισραήλ έλεγε ότι είμαστε στο στόλος της Χαμάς και ότι είμαστε τρομοκράτες. Και ο ίδιος υπουργός. Δηλαδή αστιότητες, γελιότητες. Έτσι όπως ακούμε να μιλάς όμως, γιατί το ανέφερες και στη ΦΕΗ πριν από λίγο, ότι θα ξαναυπάρξει προσπάθεια. Φαντάζομαι ότι στο μυαλό σας ήδη υπάρχει η επόμενη κίνηση, η επόμενη ανθρωπιστική αποστολή. Ναι. Σήμερα που μιλάμε, ένας ακόμα στόλος διεθνιστικής αλληλεγγύης μόλις δέχτηκε επίθεση από το Ισραήλ και οι άνθρωποι συνελήφθησαν. Σήμερα, τώρα το πρωί που μιλάμε. Ήταν άλλα 9 σκάφη που ξεκίνησαν από την Ιταλία. Ανάμεσά τους είναι και το καράβι, το Conscience, που βομβαρδίστηκε τον Μάιο πάλι από το Ισραήλ, από το στόλο της Ελευθερίας. Και σήμερα φτάσανε οι άνθρωποι και αυτοί και δέχτηκαν την ίδια μεταχείριση με εμάς. Συνελήφθησαν. Άρα ο κόσμος, θέλω να πω ότι αυτό δεν τελειώνει. Ο κόσμος θα πηγαίνει στη Γάζα μέχρι να λήξει αυτό το όνειδος. Μέχρι να λήξει αυτή την ντροπή της ανθρωπότητας. Γιατί είναι η πρώτη γενοκτονία που βλέπουμε στις κάμερες. Δεν το έχει ξαναζήσει η ανθρωπότητα αυτό. Τα ίδια τα θύματα με τα κινητά τους να βιντεοσκοπούν την ίδια τους την καταστροφή. Είναι κάτι που πρέπει να τελειώσει. Δεν μπορούμε, όσο το ανεχόμαστε, το νομιμοποιούμε. Γυρίσατε όλοι στην Ελλάδα. Δηλαδή με αεροπλάνο φτάσατε όλοι στην Ελλάδα, όχι μόνο οι Έλληνες πολίτες, αλλά και άλλοι Ευρωπαίοι, σωστά? Σωστά. Αυτό ήταν μια πρωτοβουλία της κυβέρνησης? Ναι, αυτό ήταν ουσιαστικά μια ενέργεια της κυβέρνησης που όφιλε να την κάνει. Και πολύ άργησε. Ήμασταν δηλαδή 4 μέρες στη φυλακή. Η πρέσβυρα μας επισκέφθηκε από τη δεύτερη μέρα που ήμασταν στη φυλακή και κανονικά έπρεπε να μας εκενώσει την ίδια στιγμή. Μην ξεχνάμε ότι η γλυκερία στο Ισραήλ εκενώθηκε το ίδιο δευτερόλεπτο με αεροπλάνο που έστειλε η Ελλάδα. Και εμείς που ήμασταν 27 Έλληνες πολίτες, έπρεπε να περιμένουμε 4 μέρες στα κελιά, χωρίς καμία πρόσβαση σε γιατρούς. Δεν το γνωρίζω αυτό για τη γλυκερία, μου επιτρέπεις? Ναι, η γλυκερία το καλοκαίρι. Που είχε κάνει μια συναυλία, σωστά? Ναι, αλλά βρέθηκε εγκλωβισμένη εκεί. Και ήταν μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Νομίζω ότι ήταν βομβαρδισμοί από το Ιράν, αν θυμάμαι καλά. Και εκενώθηκε αμέσως. Έστειλε η Ελλάδα αεροπλάνο και την πήρε. Για ένα άτομο. Και εμείς που ήμασταν 27, περιμέναμε 4 μέρες στις φυλακές. Και τώρα πάνε να το δείξουν ότι κάναμε και φοβερές προσπάθειες. Κάναν το αυτονόητο. Έτσι, ο Έλληνας πολίτης διατηρεί τα δικαιώματά του και στο εξωτερικό. Συγγνώμη, δεν γνωρίζω. Ρωτάω κάποια απλά πράγματα. Γιατί ας πούμε και η Γκρέτα είναι από Σουηδία, σωστά? Ναι. Είναι πολίτης της Σουηδίας. Από ό,τι γνωρίζουμε, ναι. Θα μπορούσε να έχει στείλει Σουηδία. Ναι. Δηλαδή το ότι το ανέλαβε η Ελλάδα, ανέλαβε και άλλους πολίτες, είναι καλό όμως, όχι? Ναι, η Ελλάδα. Προσπαθώ να βρω. Σωστά. Η Ελλάδα εκένωσε τους δικούς της πολίτες. 27. Ναι. Απλά επειδή το αεροπλάνο της Aegean χωράει 170 άτομα, οι υπόλοιπες θέσεις γεμίσανε με άλλους κρατούμενους από τα κελιά. Αυτό συνέβη ουσιαστικά. Πολύ μικρό σαν ερώτηση, αλλά επειδή ρωτήθηκε ο κύριος Μαρινάκης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος από δημοσιογράφους, σχετικά με την αποστολή, τέθηκε και ένα παράδειγμα για έναν ψαρά, το οποίο δεν το κατάλαβα, δεν ξέρω αν έχεις γνώση. Ναι. Για τον ψαρά δεν έχω γνώση. Ωραία. Παραλληλίστηκε το κόστος, ας πούμε, της μεταφοράς, αν θα ήταν ένας απλός ψαράς, αν θα πλήρωνε την επιστροφή του. Η απάντηση ήταν εύλογο το ερώτημα, δεν απάντησε. Ναι, ότι αν εσείς θα έπρεπε να πληρώσετε κατά κάποιο τρόπο την επιστροφή σας, το κόστος της επιστροφής. Μην το συγχύζεις, δεν απάντησε. Όχι. Απάντησε εύλογο το ερώτημα, νομίζω. Ναι, αυτό. Ναι, αυτό είναι στην ίδια λογική που ακούμε πολύ συχνά στο ίντερνετ. Αυτός που χάθηκε από δικό του λάθος στο βουνό, να πληρώσει αυτό το ελικόπτερο. Αυτός που ήπιε, ξέρω εγώ, και οδήγησε, να πληρώσει αυτό το ΕΚΑΒ, άμα τρακάρει. Αυτός είναι αυτή η μεταφορά της ευθύνης στο άτομο. Λες και το κράτος είναι εκεί για να εξυπηρετεί μόνο τους δικούς του ανθρώπους. Δεν πάει έτσι. Όλοι οι Έλληνες πολίτες έχουν δικαιώματα και υποχρεώσεις. Και ένα δικαίωμα είναι το κράτος τους να κάνει ό,τι μπορεί για να τους εκενώνει από μια περιοχή που δέχονται παράνομη βία. Εμείς ήμασταν παράνομα κρατούμενοι. Δεν κάναμε κανένα έγκλημα. Όταν φτάσατε στο αεροδρόμιο, υπήρχε κόσμος που σας περίμενε? Ναι, μας περίμενε πολλοί κόσμος. Ήταν πολύ συγκινητική υποδοχή που μας επιφύλασε ο κόσμος εδώ. Ήταν εκατοντάδες άνθρωποι. Πιστεύεις ότι ήταν κόσμος και από κόμματα, ας πούμε, άλλα, να το πω απλά, από κάποιους που είναι Νέα Δημοκρατία? Χωρίς χρώματα. Ήταν εκεί χωρίς χρώματα. Είναι... Στην υποδοχή. Ναι, εμένα θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο είναι ανθρώπινο, δεν είναι κομματικό και δεν θα έπρεπε να είναι κομματικό. Θεωρείς ότι πιο πολύ συντονίζεται από ανθρώπους που είναι μέσα στα κόμματα πολύ ενεργοί, ή είναι πιο πολύ το συναίσθημα της ανθρώπινης φύσης που επικρατεί? Νομίζω ότι εντάξει, τώρα δεν μπορούμε να βάζουμε κομματικές ταμπέλες και πολιτικές ταμπέλες σε μια άνευ προηγουμένου ανθρωπιστική τραγωδία στη Γάζα. Δηλαδή, είναι δυνατόν να λέμε ότι όποιος συγκινείται με το να βλέπει μωρά να πεθαίνουν είναι αριστερός, ή
αναρχικός ή κομμουνιστής. Είναι δυνατόν να λέμε αυτό το πράγμα? Αυτό καταργεί καταρχάς. Αυτό καταργεί. Είναι το σωστό. Αλλά επειδή έγινε και ένα θέμα, εγώ που παρακολουθώ έτσι και στα social πολύ, είδαμε ότι υπήρχε μια μεγάλη υποδοχή και ήταν και κάποιοι άλλοι που κρατούσαν την ελληνική σημαία. Και λες, τι πειράζει να είναι και η ελληνική σημαία? Και υπήρξε εκεί μια διαμάχη προς την ελληνική σημαία, που λες, γιατί είναι κακό να υπάρχει και η ελληνική σημαία? Και μετά κατάλαβες λίγο, άμα ακούς, ότι πάει αλλού το θέμα. Κατάλαβες, πάει κομματικά. Που δεν είναι αυτό όμως και δεν θα έπρεπε να είναι αυτό. Είτε από τη μία πλευρά, είτε από την άλλη. Σωστά. Σωστά. Αυτό με την ελληνική σημαία εγώ δεν το είδα, γιατί ήμουνα στο αεροσκάφος όταν έγινε αυτό, μάλλον που λες, δεν το γνωρίζω. Αλλά συνεχώς ακούμε προκλήσεις από μια μερίδα ανθρώπων που λένε για την Κύπρο γιατί δεν κάνετε κάτι. Συνεχώς. Όποτε γίνεται μια δράση υπέρ της Παλαιστίνης, ακούς από την άλλη πλευρά για την Κύπρο δεν κάνετε κάτι. Κάντε εσείς για την Κύπρο, ρε παιδιά. Αφού το λέτε, γιατί δεν κάνετε? Αυτό οργανωθείτε και κάντε. Καταρχάς δεν συγκρίνονται αυτά δύο. Κάθε νοήμων άνθρωπος καταλαβαίνει ότι στην Κύπρο δεν πέφτουν τώρα βόμβες, δεν υπάρχει γενοκτονία, δεν υπάρχει λοιμός. Δεν υπάρχει και λόγο σύγκρισης. Δεν λειτουργεί και αυτή η λογική, έτσι δεν είναι? Δεν είναι ίδιο επίπεδου κατάσταση, έτσι, προφανώς. Καταλαβαίνω. Σύγκριση δεν μπορεί να γίνει. Τη μεγάλη διαφορά είναι κάτι που γίνεται τώρα και μπορείς να σώσεις έστω και μία ζωή, και κάτι που έχει συμβεί, αλλά είναι εξίσου σημαντικό. Φυσικά. Σημαντικό και αυτό, αλλά το άλλο συμβαίνει τώρα. Πρέπει να δράσεις τώρα. Πρέπει να δράσεις τώρα, ακριβώς. Και ουσιαστικά, κάνοντας αλληλεγγύη στην Παλαιστίνη, ουσιαστικά υπερασπιζόμενος το διεθνές δίκαιο, υπερασπιζόμενος το δικαίωμά σου να είσαι σε ένα σκάφος και να μην σου την πέφτουν κομμάντος πειρατές με κουκούλες και αυτόματα, υπερασπίζεσαι ουσιαστικά και τα δικαιώματα των Κυπρίων, γιατί τι να κάνουμε, πρέπει να βάλουμε κάποιους κανόνες. Το διεθνές δίκαιο πρέπει να ισχύει για όλους. Όπως πρέπει να ισχύει για την Κύπρο, πρέπει να ισχύει και για την Παλαιστίνη και για την Ουκρανία και παντού. Άρα, όταν μιλάς για δικαιώματα, πρέπει να ισχύει για τους πάντες. Αυτό είναι βασική αρχή. Αλλιώς δεν μπορούν να λυθούν τα προβλήματα. Σταματάω γιατί βλέπω τον Ανδρέα. Είμαι έξω και κρατιέμαι. Γιατί? Κρατιέμαι με όλη αυτή την ιστορία. Δεν την κρατιέμαι τώρα. Κρατιέμαι όλο αυτόν τον καιρό. Δεν έρχομαι κάθε πρωί, νομίζετε, έχω όρεξη να σας χαλάω τη ζαχαρένια και μιλάω για τη γενοκτονία, μιλάω για τα παιδιά, για τις θερμοκοιτίδες, για όλο αυτό το έγκλημα, για την ανθρωπιστική βοήθεια, για την προσπάθεια που κάνουν, και ξαφνικά αυτό το τέρας ο Νετανιάχου, γιατί είναι τέρας και δεν με νοιάζει οι Ελληνο-Ισραηλινές σχέσεις, αυτό το τέρας, αυτός ο φασίστας, αυτός ο αρχιπειρατής, που σε ουδέτερα ύδατα, πώς θα λένε, όχι στα χωρικά τους, πώς λέγονται? Στα διεθνή ύδατα, κάνει πειρατεία, κάνει ένα νέο Γκουαντάναμο, δηλαδή συλλαμβάνει χωρίς δίκες, χωρίς κατηγορίες και βασανίζει. Βασανίζει ευρωβουλευτές, πολίτες, ευαίσθητους ανθρώπους. Τους βασανίζει, τους παίρνει τα λεφτά, τους διαπομπεύει. Αυτό το φασισμό τον έχουμε σαν αντίληψη και βγαίνουν και λένε μην λέτε τέτοια γιατί είναι σύμμαχός μας με την Τουρκία. Τέτοιους συμμάχους τους έχουμε χεσμένους, τέτοιους συμμάχους. Δεν είναι σύμμαχοι αυτοί. Τέτοιες συμμαχίες θέλουμε. Κτίνοι, τέρατα, χιτλερικούς. Αυτός είναι ένας άκρατος χιτλερισμός, μια γενοκτονία. Ό,τι πήγε να τους κάνει ο Χίτλερ, το κάνει απέναντι στους Παλαιστίνιους. Δεν με νοιάζει καμία Χαμάς, δεν με νοιάζει τίποτα. Με νοιάζουν τα παιδιά, ένας λαός, η εξαφάνιση, η βία απέναντι σε αυτά τα παιδιά. Μπράβο σε σένα, σε όλους τους ακτιβιστές και όλους τους ευαίσθητους ανθρώπους που συμπαρίστανται και διώκονται. Διωκόμενο άνθρωπο φέραμε εδώ. Εδώ φέραμε έναν άνθρωπο που θα μπορούσε αυτή τη στιγμή να είναι μέσα, φυλακή, σε ουδέτερα χωρικά ύδατα. Θέλεις να το ρωτήσεις? Πώς το άντεξες, τι νιώθατε εκείνη τη στιγμή, σας τρομοκράτησαν ή δεν πτωείτε κάποιον εξημών το αίσθημα ευθύνης που έχουνε? Γιατί είναι τρομοκρατία. Εγώ υποστεί βασανιστήρια και σας τα λέω. Τρομοκρατήσε, αλλά αντιδράς κιόλας. Τι κάνατε εσείς? Εντάξει, προφανώς υπάρχει φόβος, δεν το συζητάμε, αλλά το ξεπερνάει ο στόχος. Είχαμε το στόχο να κρατήσουμε όλοι μαζί, συλλογικά. Έπαιξε πολύ ρόλο ότι ήμασταν όλοι στο ίδιο κελί, όλοι οι άνθρωποι από τον ίδιο στόλο, και μας έδινε θάρρος ο αγώνας των Παλαιστινίων. Δηλαδή, σκεφτόμασταν ότι αυτοί οι άνθρωποι περνάνε 20 φορές χειρότερα, 100 φορές χειρότερα από εμάς. Οπότε, το ελάχιστο που έχουμε να κάνουμε είναι να κρατήσουμε, να δείξουμε χαρακτήρα και να αγωνιστούμε μέχρι το τέλος. Αυτό σκεφτόμασταν. Και μάλιστα. Χαρακτηριστικά τους τα βλέπατε ή έχουν και μάσκες? Όλοι με κουκούλες. Όλοι με κουκούλες. Πιο πολλούς κουκούλες. Τουλάχιστον είναι η πιο καλύτερη κίνηση σεβασμού.
Να μην βλέπεις αυτές τις φάτσες μπροστά σου. Να λες είναι κτήνη. Μπορώ να Είναι σαν να έχεις ένα κράτος που το διοικούν χρυσαυγίτες και ειδικές δυνάμεις. Έτσι, αυτό είναι. Φασίστες. Η Γκρέτα τι έκανε η Γκρέτα? Η Γκρέτα τι να κάνει? Η Γκρέτα δέχτηκε. Ναι, όχι τι τις κάνανε. Η Γκρέτα την αρπάξαν από το πλοίο με το που φτάσαν στο λιμάνι, της κολλήσαν μια Ισραηλινή σημαία εδώ και την τυλίξαν γύρω από το κορμί της και της βάλαν το κεφάλι κάτω και την διαπομπεύαν, τη γυρνάγανε γύρω-γύρω σε λάφυρο. Σε λάφυρο ανάμεσα στους στρατιώτες, τη φτύναν, τη βρίζανε. Εδώ είναι Ισραήλ, θα πεθάνεις. Την κλωτσάγανε. Πώς είναι η Γκρέτα μετά? Και τη βάλανε να φιλήσει και τη σημαία. Ναι. Πώς είναι η Γκρέτα μετά από όλα αυτά? Δεν μασάει νομίζω η Γκρέτα. Δεν μασάει, όχι. Συμφισμένη. Θέλω να ρωτήσω κάτι τον Ιάσονα που το έθιξε η Φέη προηγουμένως, γιατί νομίζω ότι το μήνυμα που στέλνεις ότι είναι κάτι πανανθρώπινο και είναι πάνω από όλους μας. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Σας αγγίζουν ανθρώπους σαν εσένα, γιατί είδα και μια σχεδόν προσωπική επίθεση. Σας αγγίζουν επιθέσεις πολιτικών, οι οποίοι μπορεί να κάνουν αναρτήσεις, δεν ξέρω τώρα να αναφέρω το όνομα, να μην το αναφέρω, η οποία ήταν μια ευθεία επίθεση απέναντί σας, ότι καλά να πάθετε για να δείτε τι σημαίνει. Τα ζητάγατε. Να πηγαίνεις, τα ζητάγατε. Και στην Κύπρο δεν κάνατε τίποτα και τώρα σας κόφτηκε, σας μέλει εκεί. Γιατί έγινε μια τέτοια ανάρτηση, να το πω, τέλος πάντων από την κυρία Λατινοπούλου έγινε. Και ήταν μια ευθεία βόλη και μια ευθεία. Πολιτικών λες. Θέλω απλά να σε ρωτήσω, αν σας αγγίζει καθόλου αυτό? Δεν νομίζω ο πολιτικός να τον ακούσει να μιλάει, θα μπορέσει να αρθρώσει ανάστημα και αντίλογο. Η κυρία Λατινοπούλου τώρα είναι, πώς να σου πω, το πολύ να πάρει αυτόγραφα από τον Νετανιάχου. Το καλά να πάθετε όμως είναι κάτι πολύ βαρύ. Εκλεγμένη. Ναι. Ακριβώς. Δεν έχει σημασία και ο Νετανιάχου εκλεγμένος είναι. Πώς τα ακούς αυτά τα σχόλια και αυτά? Ο Χίτλερ να δεις τι ήταν. Πώς τα ακούς? Νομίζω ότι άμα σου κάνουν επίθεση άνθρωποι σαν την κυρία Λατινοπούλου ή τον Άδωνη Γεωργιάδη, είσαι στο σωστό δρόμο. Ότι κάτι κάνει σωστά. Είσαι στη σωστή πλευρά της ιστορίας. Ακριβώς. Εντάξει, δεν είναι ασήμαντα αυτά τα σχόλια όταν έχεις στο μυαλό σου να βοηθήσει ανθρώπους που υφίστανται μια γενοκτονία. Ούτε καν θόρυβος δεν είναι στα αυτιά σου αυτό το πράγμα. Ούτε καν θόρυβος δεν είναι. Επικεντρώνεις στο στόχο. Και αυτό δεν έχω απαντήσει εγώ ποτέ, ούτε στη Λατινοπούλου, ούτε στους υπόλοιπους. Δηλαδή δεν αξίζουν. Απλά το καλά να πάθετε είναι βαρύ. Μην απαντήσεις ποτέ, γιατί δεν μιλάμε σε ανθρώπους, όχι σε σκίες. Αυτή είναι σκίες. Λέγαμε όμως πριν, και ας μείνουμε σε αυτό, ότι άσχετα από τις πεποιθήσεις, από τα κομματικά, τέλος πάντων πολιτικά πιστεύω, είναι ποιος δηλαδή θα πει στο ερώτημα να σωθούν παιδιά ή όχι, θα απαντήσει δεν με νοιάζει. Ακριβώς. Όμως πρακτικά υπάρχει, γιατί εκεί μπαίνουν τα πολιτικά. Γιατί με αυτόν τον τρόπο απαντάμε πάλι κομματικά. Πρακτικά όμως το πολιτικό αναγκάζει να πει σε μένα δεν με νοιάζει, γιατί εγώ κοιτάω το καλό της χώρας μου, εντός εισαγωγικών. Πρακτικά. Ναι, η Λατινοπούλου και αυτοί οι άνθρωποι είναι οι εκπρόσωποι του πολιτικού μισανθρωπισμού. Αυτό είναι. Διαχωρίζουν την ανθρώπινη ύπαρξη ανάμεσα στις ζωές που αξίζει να διασωθούν. Διαχωρίζονται τα παιδιά. Συγγνώμη, δεν μπορώ να το αποδεχτώ αυτό. Δυστυχώς αυτή είναι η ιδεολογία. Είναι ο ορισμός του ρατσισμού αυτό. Η ιδεολογία του ρατσισμού. Όπως είπες, ότι έστω και στο να πει κάποιος ότι θα είχατε σκέψη να κάνετε κακό σε βρέφη από το Ισραήλ, ότι αυτό δεν το δέχεστε, είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί είναι το ίδιο πράγμα. Όλα τα βρέφη είναι το ίδιο. Προφανώς. Έτσι δεν είναι? Εγώ, αν θες την προσωπική μου άποψη, θεωρώ ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν δίνουν δεκάρα ούτε για το Ισραήλ, ούτε για την Παλαιστίνη, ούτε για τους Έλληνες, ούτε για τους ξένους. Απλά κάνουν πολιτική πάνω σε πτώματα, βλέπουν ότι το κομμάτι της αριστεράς και του προοδευτικού κόσμου είναι με την Παλαιστίνη. Οπότε σου λέει: εγώ θα πάω με το άλλο κομμάτι για να αντλήσω ψηφοφόρους και κοινό. Δηλαδή, κάνουν απλά πολιτική πάνω στη γενοκτονία. Ποιο θέλεις να είναι το μέλλον? Δεν τους νοιάζει τίποτα. Γιατί άμα τους νοιάζει, θα κάναν κάτι. Τι έχει κάνει η Λατινοπούλου για τους φτωχούς Έλληνες? Μια ερώτηση έχει κάνει κάτι για τους άστεγους εδώ που είναι Ελληνίδα? Μια ερώτηση που με πονάει. Η αριστερά και γενικότερα ο προοδευτικός χώρος, αυτό που έγινε σε εσάς, το είδε με την απαιτούμενη ευαισθησία ή το είδε σαν ένα απλό συμβάν? Γιατί δεν είναι απλό συμβάν. Εννοείς ο πολιτικός χώρος της αριστεράς? Το προοδευτικό τόξο και η αριστερά. Γιατί εγώ έχω την αίσθηση ότι βεβαίως το αναφέρε, αλλά το περάσαμε ντούκου. Δηλαδή, όταν εγώ έβγαινα πρωί και έλεγα το θέμα σας ή το θέμα της Παλαιστίνης, νιώθω ότι κάνω υπέρβαση σε σχέση με την τρέχουσα επικαιρότητα. Φυσικά, γιατί σήμερα έχει κόστος το να μιλάς για την Παλαιστίνη. Έχει κόστος να συγκρούεσαι με τους ισχυρούς. Έχει κόστος να τα βάζεις με τον στρατηγικό σύμμαχο της Ελλάδας και της Ευρώπης όπως είναι το Ισραήλ. Δεν είναι κάτι απλό. Άμα ήταν κάτι εύκολο, το κάναν όλοι. Όπως με τη Ρωσία και την Ουκρανία. Ανέξοδο να είσαι με την Ουκρανία. Όλοι ήταν με ουκρανικές σημαίες. Τώρα που έχει ένα κόστος, γιατί τα βάζεις με τους ισχυρούς του πλανήτη. Όλοι δεν ξέρω, δεν μπορώ, δεν μ' αρέσει να έρθουν οι όμηροι. Θα βρει κάποια δικαιολογία για να κοιτάξει την πάρη. Δεν χρειάζεται διπλωματία? Φυσικά και χρειάζεται διπλωματία. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αλλά η διπλωματία προϋποθέτει κανόνες.
Και οι κανόνες που έχουμε αυτή τη στιγμή σαν ανθρωπότητα μετά είναι το διεθνές δίκαιο. Αυτό έχουμε συμφωνήσει. Και ο ανθρωπισμός. Το έχουμε συμφωνήσει. Και ο ανθρωπισμός, Ιάσονα, να είμαστε άνθρωποι, το δίκαιο και μετά η διπλωματία, τα διάφορα μέρη. Αλλά εδώ πέρα Μια είμαστε ερώτηση τελευταία. Ποιο είναι του βλέψεις έχεις για το μέλλον? Εντάξει, εμείς, όπως είπα και πριν, θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε στο πλευρό των πιο αδύναμων αδελφών μας, είτε με τους Έλληνες, είτε στην Ελλάδα, είτε στην Παλαιστίνη. Συνεχίζεται αυτό μέχρι τα βαθιά γεράματα, όλος αυτός ο τρόπος ζωής? Εντάξει, αυτό είναι δεν μπορώ να το ξέρω από τώρα. Προς το παρόν, ναι, η πορεία της ζωής μου έχει πάρει αυτή την τροχιά και όσο έχουμε δυνάμεις και όσο αντέχουμε θα συνεχίσουμε. Σου εύχομαι να είσαι πάντα νέος, γιατί αυτό σημαίνει δυναμική νεότητα. Οι δικοί σου άνθρωποι, οι γονείς σου? Εντάξει, νομίζω όλοι ξέρουν την απάντηση. Αγωνιούν. Μας βλέπουν. Προφανώς και αγωνιούν και φοβούνται. Απ' την άλλη όμως και είναι άνθρωποι και αυτοί οι οποίοι πιστεύουν στις αξίες της αλληλεγγύης, της ανθρωπιάς, της δικαιοσύνης. Είναι μήλο που έπεσε κάτω από τη μιλιά, Θεή. Στηρίζουν. Έπεσε κάτω από τη μιλιά το μήλο. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ.